Ω, να σου. Το θέμα είναι ποιος μας είδε, φίλε. Γιατί και είναι λίγο μακριά. Πού θα μας είδαν αυτοί. Κακός της αυγής. Tier 10 είναι. Δύσκολα θα το τρυπούσαμε, η αλήθεια είναι. Πρόλαβε, γύρισε στο τουρέτ, το είδατε. Όλα καλά, όλα καλά. Κατεβούμε από εδώ και να πάμε του γρου καρφί σακάτ. Το κόμπρα έχει φάει σκάλωμα, κάτι λέει στα ρωσικά όλη την ώρα που ξεκινήσαμε. Θα περιμένω να γεμίσω ούτως ή άλλως όλες τις σχολές μου. Ούτως ή άλλως όλες τις σχολές μου. Heavy είναι, δεν περιμένουμε την φοβερή ευστοχία σε αυτές τις αποστάσεις. Για όνομα, εννοείται. Κρατήσουμε μία να έχουμε να ρίχνουμε. Καλή ώρα. Και υπάρχει άλλο ένα TD τώρα κάπου εκεί. Άλλο είναι εκεί μέσα αυτός. Θα μην είχε ανάψει βασικά. Δεν ανάψει. Εδώ είναι. Παβέ ήτανε. Παβέ ήτανε. Καλά είναι. Καλά είναι. Μπορεί να μην έκανε τίποτα σε όλο το game, αλλά πήρε εμένα. Με έστειλε στο διάλογο. Έγραψε 1380. Ούτε η δεύτερη ούτε η τρίτη βόλη τον πέτυχε. Στις γιορτινές επιχείρησεις, ναι, εντάξει, ευχαριστούμε. Τώρα μια καφρίλα σκέφτηκα. Μια καφρίλα σκέφτηκα. Οπότε μόλις τελειώσει αυτό το game θα κάνω την καφρίλα. Αθλιότητα που στα δικά μας τα χρόνια θεωρείται καλό αστείο και γελάμε. Για πάμε.
Δεν μπορεί να πάει να παίξει.